Οι phishing επιθέσεις είναι μία από τις μεγαλύτερες και πιο διαδεδομένες απειλές στον κυβερνοχώρο, αφού μπορούν να διεξαχθούν εύκολα και είναι συνήθως αποτελεσματικές. Στις περισσότερες περιπτώσεις καταφέρουν να παρακάμψουν τις μεθόδους ανίχνευσης και οι πιθανότητες εντοπισμού και σύλληψης των δραστών είναι περιορισμένες. Ο όρος ηλεκτρονικό ψάρεμα ή phishing εντοπίζεται ήδη από το 1987. Η αναλογία με το ψάρεμα είναι αρκετά σωστή, αφού ο εγκληματίας πετά ουσιαστικά ένα δόλωμα και περιμένει κάποιον να το τσιμπήσει. Ο όρος έχει πιθανότητα επηρεαστεί από τον όρο phreaking ή αλλιώς phone phreaking, μια πρώιμη μορφή hacking. Από το 1990, ο κίνδυνος να πέσει κάποιος θύμα μιας phishing επίθεσης άρχισε να αυξάνεται σταδιακά λόγω της ευρύτερης χρήσης του διαδικτύου και της συγκέντρωσης προσωπικών πληροφοριών που διατίθενται κυρίως μέσω των κοινωνικών μέσων. Σήμερα είναι μία από τις πιο συνηθισμένες μορφές επιθέσεων, ενώ συχνά αποτελεί το πρώτο στάδιο άλλων πιο μεγάλων απατών. Το phishing αναφέρεται ουσιαστικά στη δόλια χρήση ηλεκτρονικών επικοινωνιών με στόχο την εξαπάτηση και την εκμετάλλευση χρηστών. Αποτελεί μια μορφή social engineering επίθεσης που βασίζεται συνήθως στην αποστολή emails με στόχο την κλοπή δεδομένων ή την εγκατάσταση malware. Συνήθως οι δράστες προσπαθούν να αποκτήσουν εμπιστευτικές πληροφορίες όπως ονόματα χρήστη, κωδικούς πρόσβασης, πληροφορίες πιστωτικών καρτών και άλλα. Ένα πλεονέκτημα των phishing επιθέσεων είναι η δυνατότητα ταυτόχρονης στόχευσης πολλών ανθρώπων και οργανισμών. Επιπλέον υπάρχουν διαθέσιμα πολλά οικονομικά phishing kits που περιλαμβάνουν λογισμικό για ανάπτυξη sites, spamming software και άλλο περιεχόμενο που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τη δημιουργία πιστικών emails και sites. Οι εγκληματίες προσπαθούν να κάνουν αυτά τα emails να φαίνονται νόμιμα, καθώς εμφανίζονται ως εκπρόσωποι εταιριών, γνωστές υπηρεσίες, συνεργάτες κλπ. Η δημιουργία της αίσθησης ότι τα μηνύματα προέρχονται από έναν αξιόπιστο αποστολέα αυξάνει τις πιθανότητες εξαπάτησης των χρηστών. Πώς λειτουργεί όμως το phishing? Συνήθως στα κακόβουλα emails που στέλνουν οι hackers υπάρχουν σύνδεσμοι ή συνημμένα αρχεία τα οποία καλούνται να ανοίξουν τα θύματα. Οι σύνδεσμοι μπορούν να οδηγήσουν τους χρήστες σε φαινομενικά νόμιμες σελίδες, οι οποίες τους ζητούν να δώσουν προσωπικά στοιχεία και κωδικούς πρόσβασης. Τα emails όμως μπορούν να περιλαμβάνουν και κάποια υποτιθέμενα νόμιμα συνημμένα που μπορεί να έχουν διάφορες μορφές όπως Word, Excel, PDF, τα οποία κατεβάζουν κακόβουλο λογισμικό στα συστήματα των θυμάτων. Σε πολλές περιπτώσεις, οι εγκληματίες στέλνουν περισσότερα από ένα email. Το πρώτο δεν περιέχει τίποτα κακόβουλο, ούτε απαιτεί απάντηση. Το επόμενο αποτελεί συνέχεια συζήτησης με τον παραλήπτη και περιέχει το κακόβουλο στοιχείο. Τόσο οι απλοί χρήστες όσο και οι οργανισμοί και οι επιχειρήσεις βρίσκονται σε κίνδυνο. Καθημερινά πραγματοποιούνται χιλιάδες phishing επιθέσεις σε όλο τον κόσμο. Οι εγκληματίες μπορούν να κλέψουν δεδομένα για να αποκτήσουν πρόσβαση σε εταιρικά δίκτυα, να διαπράξουν άλλες απάτες και κλοπές ή να πουλήσουν τα δεδομένα στο dark web και σε άλλους εγκληματίες. Επιπλέον το phishing χρησιμοποιείται συχνά σε εκστρατείες κατασκοπίας εναντίον μεγάλων εταιριών και κυβερνήσεων. Δεν είναι όμως όλες οι phishing επιθέσεις ίδιες. Οι επιτιθέμενοι δημιουργούν emails διαφόρων επιπέδων πολυπλοκότητας. Οι επιθέσεις χαμηλής πολυπλοκότητας δεν είναι στοχευμένες. Τα email στέλνονται μαζικά σε μεγάλο αριθμό χρηστών και οι hackers ελπίζουν να στοχεύσουν με επιτυχία τουλάχιστον έναν παραλήπτη. Αυτά τα μηνύματα περιέχουν πολλές ενδείξεις που υποδηλώνουν ότι πρόκειται για απάτη, όπως γραμματικά λάθη, κακή σύνταξη και άλλα. Τα emails μέτριας πολυπλοκότητας φαίνονται πιο αξιόπιστα αφού συνήθως περιέχουν πραγματική επωνυμία από πραγματικά sites. Είναι πιο προσεγμένα αλλά παραμένουν απρόσωπα. Τέλος, οι πιο εξελιγμένες phishing επιθέσεις είναι πιο δύσκολο να εντοπιστούν. Τα μηνύματα είναι αρκετά πιστικά, πολύ στοχευμένα και υποτίθεται ότι προέρχονται από γνωστούς και αξιόπιστους αποστολείς. Οι επιτιθέμενοι χρησιμοποιούν συγκεκριμένες λεπτομέρειες σχετικά με τον παραλήπτη, οι οποίες έχουν συλλεχθεί από εσωτερικές ή και δημόσιες πηγές. Φυσικά, δεν λείπει το κακόβουλο συνημμένο e-link που είναι απαραίτητο για την εκτέλεση της επίθεσης. Αν και ο τελικός στόχος των απατεώνων είναι πάντα ο ίδιος, έχουν βρει πολλούς τρόπους για να ξεκινήσουν την επίθεσή τους. Μερικοί από τους πιο συνηθισμένους τύπους phishing επιθέσεων είναι το spear phishing, το whaling, το smishing, το vishing, το clone phishing και το angler phishing. Τα spear phishing emails είναι συνήθως πιο στοχευμένα από τα απλά phishing και επικεντρώνονται κυρίως σε υπαλλήλους επιχειρήσεων. Οι εισβολείς συχνά συλλέγουν πληροφορίες σχετικά με τους στόχους τους, όπως ονόματα, θέση εργασίας, επιχείρηση, ώστε τα μηνύματά τους να φαίνονται πιο πιστικά. Στη συγκέντρωση προσωπικών πληροφοριών
βοηθούν πολύ και τα social media των χρηστών αλλά και των εταιριών. Και σε αυτή την περίπτωση ο στόχος είναι ένας: το άνοιγμα ενός κακόβουλου συνδέσμου ή συνημμένου αρχείου. Μια από τις πιο συχνές τεχνικές που χρησιμοποιούν οι hackers για την πραγματοποίηση μιας spear phishing επίθεσης είναι η φιλοξενία κακόβουλων εγγράφων σε υπηρεσίες cloud. Πολλοί εγκληματίες φιλοξενούν τα κακόβουλα έγγραφά τους σε υπηρεσίες όπως το Dropbox, το Box και το Google Drive, καθώς στις περισσότερες περιπτώσεις τα IT συστήματα δεν αποκλείουν αυτές τις υπηρεσίες. Επομένως, είναι εύκολο να παρακάμψουν τις λύσεις ασφαλείας των οργανισμών, αφού τα φίλτρα email δεν θα τα επισημάνουν ως μολυσμένα έγγραφα. Μία από τις πιο διάσημες παραβιάσεις δεδομένων στην πρόσφατη ιστορία, η παραβίαση της Δημοκρατικής Εθνικής Επιτροπής, ξεκίνησε με spear phishing. Όσον αφορά στο clone phishing, οι επιτιθέμενοι μπορούν να δουν προηγούμενες νόμιμες συνομιλίες των θυμάτων και να τις κλωνοποιήσουν, να δημιουργήσουν δηλαδή ένα σχεδόν πανομοιότυπο αντίγραφο και μετά να αλλάξουν ένα συνημμένο ή να το συνδέσουν με κάτι κακόβουλο. Για παράδειγμα, οι hackers μπορούν να κλωνοποιήσουν τη συνομιλία και να επισυνάψουν ένα κακόβουλο συνημμένο με το όνομα του νόμιμου αρχείου που είχε σταλεί στο παρελθόν. Με αυτόν τον τρόπο, ο παραλήπτης δεν θα αντιληφθεί ότι πρόκειται για κάτι ύποπτο. Ένας άλλος τύπος phishing επίθεσης είναι οι whaling επιθέσεις, που είναι ακόμη πιο στοχευμένες αφού απευθύνονται σε ανώτερα στελέχη ή χρήστες με αυξημένα προνόμια σε μια επιχείρηση. Αυτές οι επιθέσεις απαιτούν περισσότερη προσπάθεια από την πλευρά του εισβολέα, αλλά οι ανταμοιβές είναι πιθανώς μεγαλύτερες. Οι στόχοι είναι συνήθως διευθύνοντες σύμβουλοι και άλλα στελέχη που έχουν στην κατοχή τους πολύτιμες πληροφορίες και περισσότερες προσβάσεις σε συστήματα. Ερευνητές έχουν παρατηρήσει ότι τα whaling emails συνδυάζονται συχνά και με μια φωνητική κλίση που επιβεβαιώνει το αίτημα του email. Αυτή η social engineering τεχνική ενισχύει την αξιοπιστία του email. Οι whaling επιθέσεις μπορούν να συνδυαστούν και με άλλες απάτες. Ένας παραβιασμένος λογαριασμός ενός ανώτερου στελέχους μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τη διεξαγωγή business email compromise επιθέσεων. Συνηθισμένο παράδειγμα μιας τέτοιας επίθεσης είναι η αποστολή ενός email σε έναν υπάλληλο, το οποίο υποτίθεται ότι προέρχεται από το διευθύνοντα σύμβουλο. Οι υπάλληλοι είναι πιθανό να ξεγελαστούν και να ανταποκριθούν στο αίτημα του ανώτερου στελέχους, που είναι συνήθως η μεταφορά χρηματικού ποσού. Τα τελευταία χρόνια έχουν καταγραφεί τέτοια περιστατικά που έχουν στοχεύσει μεγάλες εταιρείες στις ΗΠΑ και αλλού. Όσον αφορά στο smishing και το vishing, πρόκειται για δύο phishing τεχνικές όπου αντί για emails χρησιμοποιούνται τηλέφωνα. Στο vishing, οι απατεώνες πραγματοποιούν τηλεφωνικές κλήσεις. Σε μια συνηθισμένη vishing επίθεση, ο εγκληματίας καλεί το θύμα και παριστάνει τον ερευνητή ή έναν υπεύθυνο τράπεζας που ενημερώνει το θύμα ότι ο λογαριασμός του έχει παραβιαστεί. Στη συνέχεια, ο εγκληματίας ζητά κάποια τραπεζικά στοιχεία για να επαληθεύσει την ταυτότητα του θύματος ή να μεταφέρει χρήματα σε έναν υποτιθέμενο ασφαλή λογαριασμό, ο οποίος φυσικά ανήκει στον απατεώνα. Μια συνηθισμένη τακτική στις phishing επιθέσεις είναι το ID spoofing. Με αυτή την τακτική, οι εγκληματίες καλύπτουν τον αριθμό τηλεφώνου τους, ώστε να φαίνεται ότι η κλήση προέρχεται από έναν νόμιμο αριθμό τηλεφώνου με τον κωδικό περιοχής του στόχου. Στις smishing επιθέσεις, οι απατεώνες στέλνουν κακόβουλα μηνύματα κειμένου, παρόμοια με τα τυπικά phishing emails. Στόχος είναι και πάλι η εξαπάτηση των χρηστών, ώστε να κάνουν κλικ σε έναν κακόβουλο σύνδεσμο ή να παραδώσουν προσωπικά στοιχεία. Πολλές φορές, αυτά τα μηνύματα περιέχουν κακόβουλους συνδέσμους για την αυτόματη λήψη κακόβουλων εφαρμογών στις κινητές συσκευές των θυμάτων. Αυτές οι εφαρμογές θα μπορούσαν στη συνέχεια να αναπτύξουν ransomware ή να επιτρέψουν στους εγκληματίες να ελέγχουν από απόσταση τις συσκευές. Επίσης, ένας κακόβουλος σύνδεσμος στα μηνύματα θα μπορούσε να οδηγήσει τους χρήστες σε σελίδες που έχουν σχεδιαστεί για να κλέψουν τα προσωπικά τους στοιχεία. Τέλος, το angler phishing είναι ένα σχετικά νέος τύπος επίθεσης. Οι hackers αξιοποιούν τα social media για να λάβουν πληροφορίες και να εξαπατήσουν τους χρήστες. Ψεύτικες διευθύνσεις URL, κλωνοποιημένες ιστοσελίδες, δημοσιεύσεις, tweets, ακόμη και άμεσα μηνύματα μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να πείσουν τους ανθρώπους να αποκαλύψουν ευαίσθητες πληροφορίες ή να κατεβάσουν κακόβουλο λογισμικό. Επίσης, οι εγκληματίες μπορούν να χρησιμοποιήσουν δεδομένα που οι ίδιοι οι χρήστες δημοσιεύουν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Το 2016, χιλιάδες χρήστες του Facebook έλαβαν μηνύματα που τους έλεγαν ότι είχαν αναφερθεί σε μια ανάρτηση. Τα μηνύματα είχαν ξεκινήσει από εγκληματίες, οι οποίοι πραγματοποιούσαν μια επίθεση 2 σταδίων. Σε πρώτο στάδιο, κατέβαζαν στη συσκευή του θύματος ένα Trojan με μια κακόβουλη επέκταση για τον Chrome browser. Όταν ο χρήστης συνδεόταν στο Facebook, χρησιμοποιώντας τον παραβιασμένο browser, οι επιτιθέμενοι μπορούσαν να εισβάλλουν στο λογαριασμό του χρήστη.
Όπως φαίνεται, οι τύποι phishing επιθέσεων είναι πολλοί και οι περισσότεροι είναι εξαιρετικά αποτελεσματικοί. Μέχρι τώρα έχει φανεί ότι οι συγκυρίες παίζουν σημαντικό ρόλο στην πραγματοποίηση επιθέσεων από hackers. Για παράδειγμα, οι εγκληματίες χρησιμοποιούν θέματα της επικαιρότητας για να δελεάσουν τα θύματα και να τραβήξουν την προσοχή τους. Αυτό φαίνεται να ισχύει και τον τελευταίο χρόνο. Σύμφωνα με έρευνες, η πανδημία του κορονοϊού ενίσχυσε τις phishing επιθέσεις, οι οποίες πολλές φορές χρησιμοποιούσαν τον ιό ως δόλωμα, αφού αποτελούσε και αποτελεί σημαντικό θέμα. Επιπλέον, λόγω των περιοριστικών μέτρων, οι περισσότεροι εργαζόμενοι δουλεύουν πλέον από το σπίτι και αυτό μπορεί να είναι κακό γιατί δεν υπάρχει τόσο μεγάλη ασφάλεια. Οι εργαζόμενοι χρησιμοποιούν τις δικές τους προσωπικές συσκευές για πρόσβαση σε εταιρικά δεδομένα και υπηρεσίες, το οποίο μπορεί να είναι πολύ επικίνδυνο. Ερευνητές διαπίστωσαν ότι οι εγκληματίες εκμεταλλεύονται την απομακρυσμένη εργασία και στοχεύουν όλο και περισσότερο τις κινητές συσκευές με phishing επιθέσεις. Αυτές οι επιθέσεις μπορεί να είναι πολύ απλές, αλλά και ιδιαίτερα εξελιγμένες και εκμεταλλεύονται το γεγονός ότι πολλοί εργαζόμενοι δεν μπορούν να αναγνωρίσουν τα phishing emails. Σύμφωνα με έρευνα, το 43% των εργαζομένων δεν είναι καν σίγουρο για το τι είναι μια επίθεση ηλεκτρονικού ψαρέματος. Οι περισσότεροι άνθρωποι υποστηρίζουν ότι είναι σε θέση να αναγνωρίσουν και να αποφύγουν τις phishing επιθέσεις, ωστόσο μια έρευνα κατέληξε στο αντίθετο συμπέρασμα. Στην πραγματικότητα, μόνο το 5% των συμμετεχόντων κατάφερε να εντοπίσει όλους τους τύπους απάτης. Στην έρευνα συμμετείχαν 1.000 άτομα. Σχεδόν όλοι οι συμμετέχοντες γνώριζαν τι είναι το phishing και το 88% δήλωσε ότι θα μπορούσε να δώσει έναν ακριβή ορισμό του. Όμως περίπου οι μισοί δεν γνώριζαν ότι το phishing μπορεί να συμβεί μέσω software, ενώ το 43% πίστευε πως όλες οι διαφημίσεις είναι ασφαλείς. Επίσης, ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό δεν γνώριζε ότι οι πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης μπορεί να είναι πηγές πληροφοριών για την πραγματοποίηση phishing επιθέσεων. Αυτά τα αποτελέσματα δείχνουν ότι οι γνώσεις για το phishing και τους διαφορετικούς τύπους που χρησιμοποιούν οι hackers είναι απαραίτητες. Καθώς η τεχνολογία και το διαδίκτυο αποτελούν ένα απόσπαστο μέρος όλων σχεδόν των εργασιών, οι χρήστες πρέπει να είναι ενημερωμένοι για αυτή την απειλή. Μια έρευνα είχε δείξει ότι οι γνώσεις σχετίζονται σημαντικά και με την ηλικία των χρηστών. Οι baby boomers συμμετέχοντες, όσοι δηλαδή έχουν γεννηθεί μεταξύ 1946 και 1964, ήξεραν λιγότερα πράγματα για τις διαδικτυακές απειλές και το phishing. Αντίθετα, άτομα που είχαν γεννηθεί μετά το 1980 ήταν πιο εξοικειωμένα με το θέμα και δήλωναν ότι έχουν επιφυλάξεις σχετικά με την ασφάλεια των λογισμικών και των διαφημίσεων. Όπως και να έχει, οι εγκληματίες του κυβερνοχώρου εκμεταλλεύονται κάθε ευκαιρία. Επομένως, όλοι οι χρήστες οφείλουν να ενημερώνονται για τις διαδικτυακές απειλές αν θέλουν να παραμείνουν ασφαλείς.